μετάει. Μετά εσένα. Σοφάνες. Ναι. Πεθαίνεις μετά αυτά. Δεν σου λέω. Γεια σου σένα. Αφού το παίρνω και πάω φιλοχεία από Γιάννενα για αγώνες με τότε και πίσω το αμάξι με 5-6 και πάω για αγώνα, η καλύτερη μου φιλοχεία, λαϊβάω μαζί του. Και πώς η ομάδα φεύγουμε, και πάμε φεύγουμε, χανόμαστε. Δώσε το, δώσε τώρα, δώσε το. Δώσε Αλέξανδρε, για δώσε εδώ για σένα. Δώσε Αλέξανδρε, δώσε. Ψηλά τα χέρια. Τώρα πήγαινε στον Τάκη, κουράστηκε. Δώσ' το Τάκη, δώσ' το Τάκη.